Θα ήθελα να καλέσω στη σκηνή έναν δημιουργό για ένα πολύ αγαπημένο Q&A, τον δημιουργό του Αμέλεια. Ένα χειροκρότημα, παρακαλώ. Φυσικά, ένα χειροκρότημα για την Αμέλεια. Χαίρομαστε πάρα πολύ που σας έχουμε εδώ. Και, Ιωάννη, πες μας δύο λόγια για την ταινία σου. Αρχικά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας δεχτήκατε. Είναι υπέροχο το φεστιβάλ σας. Αρχικά, να πω ότι ερχόμαστε την πρώτη φορά στο Βόλο, δεν είχαμε ξανάρθει. Οπότε είναι και μια πολύ καλή ευκαιρία να έρθουμε να δούμε και το μέρος. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που ήσασταν εδώ πέρα για να μας τιμήσετε με την παρουσία σας. Εντάξει, είναι μεγάλη τιμή για μας να βλέπουμε το όραμά μας να παίρνει σάρκα και ωστά στη μεγάλη οθόνη. Είναι συγκινητικό πολύ πραγματικά, γιατί είναι και η πρώτη ταινία που κάνω. Αλήθεια, συγχαρητήρια. Και πώς νιώθεις που η πρώτη ταινία παίζεται τώρα στο φεστιβάλ? Εντάξει, νιώθω πάρα πολύ όμορφα. Νιώθω ότι ανταμείβονται οι κόποι μου. Ότι όλο αυτό που κάνουμε τόσο καιρό βγαίνει προς τα έξω και ουσιαστικά και αυτό είναι το νόημα. Να βγει προς τα έξω για να το δει ο κόσμος. Γιατί το να κάνουμε κάτι μόνο για να το βλέπουμε εμείς, νομίζω δεν έχει νόημα. Να το δει ο κόσμος, να προβληματιστεί, να συγκινήσει, δεν ξέρω, να πάρει μια εμπειρία τέλος πάντων από όλο αυτό. Έτσι είναι. Και θεωρώ ότι είναι ένα μεγάλο επίτευγμα η πρώτη ταινία να παίζετε στο φεστιβάλ. Θα πω ξανά συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και λοιπόν, θέλω να μου πεις ποιο ήταν το αγαπημένο σου κομμάτι της ταινίας και ποιο ήταν το πιο δύσκολο κομμάτι στη δημιουργία της. Το πιο δύσκολο. Κοίταξε, για μένα το πιο δύσκολο πάντα είναι το pre-production. Η προπαραγωγή δηλαδή. Δεν ξέρω, είναι χαοτικό. δεν ξέρω πώς το αντιλαμβάνει ο καθένας. Για μένα νομίζω ότι το πιο δύσκολο κομμάτι, ίσως επειδή δεν είμαι τόσο οργανωτικός. Ευτυχώς είχα την Άννα μαζί μου, η οποία, όπως είχα πει και σε μια προηγούμενη Q&A, είναι η αφανής και εμφανής ηρωίδα του έργου, γιατί ουσιαστικά ήταν όχι απλά η πρωταγωνίστρια, αλλά ήταν και πίσω από το έργο σε πάρα πολλά πόστα που δεν μπορεί να φανταστεί κάποιος. Δηλαδή στην οργάνωση παραγωγής, στα σκηνογραφικά, στο ενδυματολογικό, έχει βάλει παντού το χέρι της. Και στο σενάριο που ναι, μεν το έγραψα εγώ, αλλά παράλληλα το δουλεύαμε μαζί συνεχώς και συνεχώς άλλαζε. Οπότε νομίζω ότι θα πω αυτό ότι είναι το πιο δύσκολο κομμάτι. Τώρα το αγαπημένο μου κομμάτι νομίζω ότι είναι οι πρόβες με τους ηθοποιούς, το λατρεύω. Περνάμε πάρα πολύ ωραία στις πρόβες. Και το κομμάτι των γυρισμάτων εννοείται είναι ένα κομμάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι μεν χαοτικό εκείνη την ώρα, αλλά είναι και μια ωραία διαδικασία παράλληλα. Έτσι είναι. Πόσο καιρό σας πήρε να το γυρίσετε? Να το γυρίσουμε ήταν 3 μέρες ουσιαστικά τα γυρίσματα, δεν ήταν πολλές ημέρες. Ναι, εντάξει, η προπαραγωγή ήταν κάποιους μήνες, ουσιαστικά 2 μήνες πρόβες, 2 με 3 μήνες, αν θυμάμαι καλά. Ήταν τόσο πολύ? Περίπου ναι, γιατί ήταν και η Άννα που έλειπε στα Γιάννενα για μια παράσταση που έπαιζε εκεί πέρα, οπότε ήταν λίγο περίεργο το πρόγραμμα. Αλλά ήσασταν προετοιμασμένοι λοιπόν. Πήγατε στο γύρισμα 3 μέρες, μπαμπαμ, αλλά ναι. Ήμασταν προετοιμασμένοι, φουλ, είχαμε κρού και είπαμε πάμε να το κάνουμε. Τέλεια. Και πριν δώσω τις κοιτάρες στο κοινό, Άννα, έτσι. Θέλω να μας πεις πώς θα παίζεις αυτό το ρόλο. Φαντάζομαι ήταν ένας προκλητικός ρόλος, είναι για μια θεματική δύσκολη. Πες μας λίγα λόγια. Τι να πω. Καταρχάς, δεν ξέρω, κάθε άνθρωπος εδώ μέσα, όχι μόνο γυναίκες, έχουν βιώσει κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή, όχι εμπειρία, ένα τέτοιο γεγονός το οποίο σε έχει τραυματίσει, να το πω, σε έχει ανησυχήσει. Ναι, είναι ένα φαινόμενο αυτό το οποίο συχνά στις μέρες μας και όχι μόνο πάντοτε, ανέκαθεν, με προβλημάτιζε. Πώς να το πω, επειδή συνδέομαι πάρα πολύ προσωπικά με αντίστοιχα βιώματα, είναι λίγο δύσκολο, αλλά νιώθω πάρα πολύ όμορφα που φαίνεται, που προβάλλεται αυτό σε αυτή την οθόνη, σε κάθε οθόνη ενός σινεμά. Κάθε φορά που προβάλλουμε την ταινία μας, νιώθω ότι ο κόσμος βλέπει, ταυτίζεται, κάποιοι άλλοι μπορεί να αφυπνιστούν, κάποιοι άλλοι μπορεί να προβληματιστούν.
Είναι πάρα πολύ ωραίο που απλώς υπάρχουν άνθρωποι που καταλαβαίνουν και... Τι άλλο να πω, ναι, όσον αφορά εμένα ήταν δύσκολο κάποιες φορές να έρθω αντιμέτωπη με παλιότερες εμπειρίες ή να μπω σε θέσεις γυναικών που δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Αλλά είμαστε ηθοποιοί, οπότε δουλεύουμε και δεν παίζουν ρόλο μόνο τα βιώματά μας. Παίζει ρόλο το σενάριο, καταρχάς, είναι πολύ σημαντικό το σενάριο, οπότε μου άρεσε πάρα πολύ να δουλεύω το σενάριο, να βλέπω τις δράσεις που υπάρχουν στο σενάριο, όλα τα ενεργητικά ρήματα που ένας ηθοποιός πρέπει να τα ενσαρκώσει, έτσι ώστε να βγει το αποτέλεσμα. Οπότε δουλέψαμε με πρόβες, συζητήσαμε πάρα πολύ. Τι άλλο να πω, ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία και μου αρέσει πάρα πολύ να δουλεύω με τον Γιάννη. Είναι πάρα πολύ ανοιχτός σκηνοθέτης. Πάντα αφήνει τους ηθοποιούς να βάλουν τη δική τους σφραγίδα στους ρόλους. Και συνεργαστήκαμε πάρα πολύ καλά. Τι άλλο, κάποια άλλη ερώτηση? Ωραία, ας περάσουμε λοιπόν προς το κοινό μας. Τι ερωτήσεις έχουμε για τον Γιάννη και την Άννα? Ιωάννης, συγγνώμη. Κάποιο σχόλιο, κάποια ερώτηση, αν υπάρχει? Εγώ θέλω να ρωτήσω, από πού προήλθε η έμπνευση? Η έμπνευση, αρχικά να πω ότι είναι ένα σενάριο που έχει γραφτεί εδώ και αρκετά χρόνια. Δηλαδή, αρχικά προήλθε από ένα όνειρο το οποίο είχα, που εντάξει δεν έχει ακριβώς, είναι κοντά σε αυτό, απλά επειδή το είχα γράψει, το είχα διαγράψει και το έχω ξαναγράψει το σενάριο, πέρασα από διάφορες διαδικασίες. Γενικά είναι δύσκολο το να γράψει ένα σενάριο. Δεν ξέρω, δηλαδή, ενώ μου αρέσει, ήταν μια πολύ δύσκολη διαδικασία και σαν πρώτο σενάριο που είχα γράψει. Ήταν ένα όνειρο το οποίο ουσιαστικά κάπως συνδέθηκε μαζί με διάφορες, πώς να το πω, όχι ακριβώς εμπειρίες, διάφορα ντοκουμέντα που βλέπαμε ας πούμε, ήταν μια περίοδος, θυμάμαι, στην τηλεόραση που βλέπαμε κάθε δεύτερη μέρα είτε γυναικοκτονίες, είτε παρενοχλήσεις, είτε ένα σωρό πράγματα. Και όλο αυτό κάπως, δεν ξέρω, εντυπώνεται στο υποσυνείδητο, να το πούμε, ίσως κάτι τέτοιο. Οπότε ήταν μια σύνοψη όλων αυτών, συν βιώματα που είχα εγώ μικρός, όχι από την οικογένειά μου, αλλά από δεύτερους, τρίτους ανθρώπους, και όχι ακριβώς αυτό το πράγμα, αλλά καταλαβαίνεις, δηλαδή κάτι πιο... κάτι παρόμοιο, ας πούμε, έτσι... ναι. Οπότε, ναι, νομίζω είναι πολλά μαζί, δεν είναι ένα και δύο. Νομίζω ότι όλους μας επηρεάζουν αυτά τα πράγματα, δηλαδή υποσυνείδητα όλοι μέσα μας λίγο πολύ κάπως τα βιώνουμε αυτά τα πράγματα. Εντάξει, είναι μια ιστορία που ήθελα να βγει προς τα έξω. Νομίζω ότι είναι ένα... πώς να το πούμε τώρα, ένα πρόβλημα διαχρονικό. Άσχετα που είχε έρθει στην επικαιρότητα απλά για ένα διάστημα, νομίζω ότι είναι σημαντικό να βγει προς τα έξω και γι' αυτό και το έκανα. Έτσι είναι, και εννοείται πρέπει να μιλάμε για τέτοια θέματα και γι' αυτό είναι η τέχνη, για να μοιραζόμαστε αυτά τα θέματα με τον κόσμο και να αφήγουμε ιστορίες από τη δική μας σκοπιά. Και επίσης θέλω να σχολιάσω αυτό που είπες για το σενάριο. Εννοείται πως είναι δύσκολο να γράψεις σενάριο και ειδικά για ένα δύσκολο θέμα σαν αυτό. Έτσι, δηλαδή να το προσεγγίσεις σωστά, να πεις τη γνώμη σου χωρίς να γίνεις διδακτικός. Είναι πολλές οι δυσκολίες και νομίζω ότι το έχετε προσεγγίσει πολύ σωστά. Οπότε συγχαρητήρια. Και να πω κιόλας ότι και ο Γιάννης προσπάθησε να μην κλειδώσει το τέλος. Προσπάθησε γενικά να είναι ανοιχτός, να μην κλειδώσει κάτι στο σενάριο, στην υπόθεση. Δηλαδή και οι θεατές να μπορούν να φανταστούν μια δική τους ιστορία με βάση αυτό που είδαν. Δεν έχει σημασία ποιος σκότωσε ποιον, γιατί μας λένε διάφορα. Ποιος σκότωσε ποιον, ποιος είδε τι, αν υπήρχε αυτός ο άνθρωπος ή αν δεν υπήρχε. Σημασία έχει πραγματικά η κάθε άποψη, πραγματικά. Η δική σας ερμηνεία, η ερμηνεία όλων των θεατών, όλων των ανθρώπων. Και κάθε φορά ακούμε και νέα σχόλια και μας εμπνέουν και εμάς. Αυτό.
μας ανοίγουν τους οριζοντές μας κάνουν να σκεφτόμαστε πράγματα που δεν τα είχαμε σκεφτεί, οπότε είναι πάρα πολύ ωραίο. Και ακόμα και εμείς που τη βλέπουμε, κάθε φορά αισθανόμαστε όλο και πιο δυνατοί. Αυτό. Τέλεια. Λοιπόν, κάποια ερώτηση από εδώ, κάποιο σχόλιο. Παρεμπιπτόντως, εάν... Ναι, παρακαλώ. Δεν ξέρω αν ακούμε. Πάμε να σας ακούω κανονικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε που μας θυμίσετε και την παρουσία σας. Ευχαριστούμε. Εγώ έτσι σαν σχόλιο θα ήθελα να πω, γιατί το άκουσα και μάλιστα πάρα πολύ, είναι πολύ ευχάριστο να ακούσω ότι δίνεται ελευθερία και στον ηθοποιό και ότι υπάρχει καλή συνεργασία, γιατί η καλή συνεργασία κάνει και καλό αποτέλεσμα. Και μου άρεσε πάρα πολύ από άποψη του σκηνοθέτη που δίνει ελευθερία στον ηθοποιό και σε όποιον συμμετέχει. Είναι πολύ ωραίο και φαίνεται στη συνεργασία του και καλό αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, αυτό είναι ο σκοπός, δηλαδή και εγώ σαν σκηνοθέτη τώρα. Δεν ξέρω αν μπορώ να αποκαλώ τον εαυτό μου σκηνοθέτη, ναι, είναι η πρώτη μου ταινία. Αλλά ναι, σαν άνθρωπος γενικά, θέλω οι άνθρωποι που με περιτριγυρίζουν να έχουν μια ελευθερία. Γιατί όλοι έχουν κάτι δημιουργικό να δώσουν. Και με το να τους κλειδώνεις εσύ, όχι θα κάνεις αυτό που θέλω εγώ, ας πούμε, εντάξει, κάποιοι σκηνοθέτες λειτουργούν έτσι. Δηλαδή, σου λένε εγώ αυτό θέλω, αυτό είναι το όραμά μου. Υπάρχει, ναι μεν, ως ένα σημείο, αλλά πρέπει να αφήνεις και μια ελευθερία. Δηλαδή είναι, πώς θα το πω, πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία. Πρέπει να υπάρχει αυτό που λέμε η χρυσή τομή ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Δηλαδή να μπορείς να επιβληθείς, ας πούμε, και σαν σκηνοθέτης όσον αφορά το όραμά σου, αλλά να υπάρχει αυτή η ελευθερία στους ανθρώπους να δημιουργήσουν. Και τότε είναι που πραγματικά η δουλειά ανεβαίνει και αυτό, ότι ανεβαίνει αυτό, ουσιαστικά αυτό θες και σε τους συνεργάτες σου, να δώσουν αυτό που έχουν. Ακριβώς. Είναι το μεγαλύτερο κρίμα. Και ένα από το σχόλιο, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Ίσως θα μπορούσατε να σκεφτείτε και κάτι πιο αφηρημένο. Θα μπορούσε, ναι. Έτσι, σαν ιδέα. Σαν ιδέα. Εμένα μου άρεσε και το ρεαλιστικό, προφανώς, γιατί υπάρχει και ταύτιση, υπάρχει και το βίωμα, υπάρχουν πολλές ερμηνείες που είναι πολύ ωραίο υπόσχεση. Ήταν πιο αφηρημένο, ίσως να είναι και υπεραδαπτό, έτσι, σαν ιδέα. Χαίρομαι πολύ που το βιώσατε έτσι. Χαίρομαι πολύ. Επόμενη. Βλέπω δύο άνθρωπους εδώ. Πάμε, εδώ. Έλα. Ευχαριστώ εγώ τον λόγο πρώτος. Καλησπέρα σας. Καταρχήν, συγχαρητήρια για την ταινία. Θέλω να μου πείτε πώς ακριβώς μεταγράψατε το όνειρο σε ιστορία και μετά σε ταινία, γιατί είναι σίγουρα κάτι το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον. Πολύ δύσκολα. Δεν ξέρω πώς να το περιγράψω ακριβώς. Τι να πω, ήταν ένα όνειρο, πώς να το περιγράψω τώρα. Ένιωθα ότι υπάρχει ένα κυνηγητό ανάμεσα σε ένα άτομο, δεν ξέρω αν ήμουν εγώ, ούτε καν θυμάμαι, γιατί έχουν περάσει πάρα πολλά χρόνια. Αλλά αυτό το χαρακτηριστικό, ας πούμε, ήταν η τρίτη πόρτας. Το έχω στην ταινία σε αρκετά σημεία. Οπότε ουσιαστικά ήταν σαν να υπάρχει μια λούπα, δηλαδή σαν να προσπαθεί αυτό το άτομο να φύγει από κάτι, να ξεφύγει από κάτι και ενώ πάει να ξεφύγει, ουσιαστικά να επαναλαμβάνεται. Να επαναλαμβάνεται. Και κάπως όλο αυτό κατέληξε σε ένα τραύμα, ας το πούμε. Δηλαδή οδηγήθηκε εκεί. Τώρα το πώς κατάφερα να το κάνω αυτό που είναι η ερώτησή σου. Ναι. Ναι, πραγματικό όνειρο. Εντάξει, η ταινία βέβαια δεν είναι το όνειρο που είδα. Απλά έχει κάποια. Είναι εμπνευσμένο. Είναι εμπνευσμένο, ας το πούμε, ναι, από κάποια όνειρα. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Είδα κι άλλο ένα χεράκι. Πάμε εδώ. Είδες ένα πρώτα, οπότε. Ωραία, αυτό που θέλω να πω είναι ότι προσωπικά δεν προτιμώ να βλέπω τις ταινίες, γιατί φρικάρω πάρα πολύ, όχι λόγω προσωπικών βιωμάτων, αλλά και με όλα αυτά που ακούμε και απλά κλείνω μάτια, αυτιά και βγαίνω έξω, αλλά μου φάνηκε... Έχουμε πλέον συνηθίσει να ακούμε πολύ αυτές τις ιστορίες και να τις βλέπουμε, όχι να τις βλέπουμε, να τις ακούμε καθημερινά. Και μου προκάλεσε μια φρίκη που ενώ δεν μου άρεσε,
Τη θεωρώ απαραίτητη κάπως. Σαν να μπορούμε να δούμε μέσα από αυτή την ιστορία της Κάρολαϊν και πολλών άλλων. Και αυτό θέλω να πω ότι αυτό που με την παρουσίαση είναι να δεν την έβλεπα και κάτω. Μου φάνηκε πολύ απαραίτητη η ταινία να υπάρχει, ας πούμε. Αυτό. Χαίρομαι πάρα πολύ, ευχαριστώ. Είναι, εντάξει. Και εγώ με αυτό το σκεπτικό την έκανα. Γιατί πραγματικά λέω είναι κάτι που. Εντάξει, προφανώς ποτέ δεν ξέρεις πώς θα βγει και πώς θα το δει. Κάποιοι θα το δουν αρνητικά, κάποιοι θετικά, κάποιοι μπορούν να πούν ότι είναι γραφικό. Εντάξει, δεν ήθελα σε καμία περίπτωση να είναι κάτι τέτοιο. Αλλά ναι, και εγώ συμφωνώ μαζί σου. Και εγώ θα συμφωνήσω και νομίζω είναι και ο τρόπος που παρουσιάζουμε ένα τέτοιο θέμα στον κινηματογράφο, γενικά στην τέχνη. Ο τρόπος και γενικά, είναι ο τρόπος, η προσέγγιση βασικά παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, η προσέγγιση σε ένα τέτοιο θέμα και το πώς θα το χειριστείς, νομίζω και αυτό παίζει ρόλο σε αυτό που ένιωσε σίγουρα. Γιατί αν το είχαμε διαχειριστεί διαφορετικά, μπορεί να ήταν ένα πολύ περιγραφικό πράγμα, μπορεί να ήταν και προσβλητικό, μπορεί 1002 πράγματα. Οπότε νομίζω τέτοια θέματα χρειάζονται λεπτότητα, νομίζω. Πρέπει να τα αφού γραζόμαστε, πραγματικά να μπαίνουμε μέσα σε αυτά, να μπαίνουμε σε μια διαδικασία να φανταστούμε πώς θα ήταν ένα τέτοιο βίωμα, άμα δεν το έχουμε, και να το καταλάβουμε όσο πιο ανθρώπινα γίνεται αυτό. Δεύτερο ερώτηση. Θέλω να σταθώ σε μια κουβέντα που λέει η προηγούμενη Νίκητα. Αυτό σιγά σιγά συνηθίζουμε, ειλικρινά με τσάκιση, ειλικρινά το λέω. Δηλαδή, δεν θέλω σε καμία περίπτωση να συνηθίσω αυτό το πράγμα. Δηλαδή, είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να γίνει. Αυτό μόνο. Η ταινία ήταν θετική, μπράβο παιδιά, αλλά αυτό το πράγμα ειδικά ότι πρέπει να συνηθίσω και έχει γίνει πολύ γνωστό επειδή γίνονται πάρα πολλά τέτοια. Εμένα με ενοχλεί αφάνταστα. Όχι με ενοχλεί αφάνταστα. Με εξοργίζει τελείως. Δεν μπορώ να συμφιλειωθώ με κάτι που γίνεται. Και ας γίνεται, είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Δεν θέλω κάτι άλλο να πω. Μπράβο για την ταινία. Ευχαριστούμε. Ναι, και εμείς έτσι αυτής της οπτικής είμαστε, ας το πούμε, και νιώθουμε, ας πούμε, όλη αυτή η ανάγκη μετατρέπεται σε τέχνη. Δηλαδή, νιώθεις ότι έχεις κάτι μέσα σου που θες να το βγάλεις προς τα έξω. Τώρα αυτό έτσι είναι η τέχνη, νομίζω. Δηλαδή, αυτό θα βγει είτε με φωτογραφίες, είτε με μουσική, είτε με σινεμά. Αλλά ναι, θεωρώ ότι είναι μια ανάγκη που πρέπει να υποθεί. Ακριβώς, και αυτό που λέτε, και εμένα με σκοτώνει αυτό το σιγά σιγά συνηθίζουμε και νομίζω ότι τέτοια έργα τέχνης ταινίες, εντάξει δεν ξέρω αν είναι έργα τέχνης ταινία μας, που μακάρι να είναι, αλλά τέτοια έργα τέχνης γενικότερα νομίζω ότι βοηθούν στο να αφυπνιστούν άνθρωποι, στο να μιλήσουν, να μπορέσουν να βρουν το θάρρος, τη δύναμη κάπως να αλλάξουν τα πράγματα αυτό. Μακάρι να αλλάξει κάποια στιγμή. Γεια σας και από μένα. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε εδώ. Είναι πολύ ωραίο. Η ταινία ήταν πάρα πολύ ωραία. Αυτό που ήθελα να σχολιάσω εγώ είναι ότι δεν είναι η θεματολογία τόσο της ταινίας, αλλά ο τρόπος που παρουσιάστηκε αυτό το θέμα σε έκανε να έχεις πάρα πολύ αγωνία και suspense για το τι θα γίνει. Ανά πάσα στιγμή κατά τη διάρκεια της ταινίας ένιωσε ότι μπορεί να συμβεί οτιδήποτε. Και μου άρεσε, γιατί όπως φαντάζομαι ρεαλιστικά έτσι είναι, ότι η κοπέλα έκλεισε την πόρτα, έπρεπε να νιώσουμε ανακούφιση. Εγώ δεν την ένιωσα, όπως δεν την ένιωσε και αυτή φαντάζομαι. Πήρε τηλέφωνο τη μαμά της, περιμέναμε να νιώσουμε ανακούφιση, δεν την νιώσαμε. Πήρε τηλέφωνο την αστυνομία, δεν νιώσαμε ανακούφιση, οπότε είναι κάτι πολύ ρεαλιστικό. Αυτό ήθελα να σχολιάσω. Μου άρεσε ο τρόπος που παρουσιάστηκε αυτό το θέμα, γιατί μπορεί να παρουσιαστεί με πολλούς τρόπους. Αυτός ήταν εξαιρετικός κατά τη γνώμη μου και συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, θέλαμε να δώσουμε μια ρεαλιστική προσέγγιση, η αλήθεια είναι, σε όλο αυτό. Και γι' αυτό και αυτό το μονοπλάνο που δεν ξέρω αν κουράζει, αν δημιουργεί αγωνία, εγώ ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω. Όταν την πρωτοφτιάξαμε την ταινία, μου άρεσε πολύ. Τώρα, όσο την ξαναβλέπω, λέω ίσως θα έπρεπε να είχα κόψει, δεν ξέρω. Αλλά νομίζω ότι αφήνοντάς το, νομίζω ότι
σε κρατάει. Δηλαδή, εγώ αυτό ήθελα. Ουσιαστικά αυτό που λες ακριβώς, χαίρομαι που ένιωσες αυτό. Δηλαδή, ουσιαστικά αυτό ήθελα. Δεν σταμάτησε καθόλου. Ναι, ήθελα να υπάρχει αυτό το suspense. Πολύ αγωνιώδες. Και ακόμα κι εγώ δηλαδή που ερμήνευσα την Αμέλεια, κάθε φορά που βλέπω την ταινία, νιώθω αυτό το άγχος, αυτή την ανησυχία. Δεν μπορώ να σταματήσω να αγχώνομαι. Και πραγματικά νιώθω ότι η καρδιά μου πάει να σπάσει κάθε φορά που βλέπω την ταινία. Και να πούμε κιόλας ότι η Αμέλεια προσπαθεί να διαχειριστεί αυτό που της συμβαίνει μέσω της ζωγραφικής. Το γενικά δεν το έχουμε σχολιάσει πάρα πολύ. Ζωγραφίζει. Προσπαθεί να αποτυπώσει αυτό που νιώθει εκείνη τη στιγμή σε μια ζωγραφιά. Προσπαθεί κάπως να εξωτερικεύσει αυτό που νιώθει, γιατί δεν την καταλαβαίνει μάλλον κανείς. Οπότε βλέπουμε και εδώ πέρα πάλι την τέχνη να βοηθάει, όπως και εμείς κάνουμε μια ταινία ίσως για να βοηθήσουμε και για πολλούς άλλους λόγους. Η ίδια βρίσκει έναν τρόπο μέσω της τέχνης να ανακουφιστεί κατά κάποιον τρόπο. Πρώτα συγχαρητήρια για την ταινία. Ήταν πολύ ωραία και πολύ καλή συνεργασία για πρώτη ταινία. Λίγο πιο δυνατά. Το μικρόφωνο από εκεί. Καλησπέρα. Πρώτον, συγχαρητήρια για την ταινία. Πολύ καλά σκηνοθετημένη για πρώτη ταινία, ναι. Ήθελα να ρωτήσω ότι όντως για τις ζωγραφίες κανένας δεν σχολίασε. Και σε μία από αυτές κιόλας η κοπέλα έχει ζωγραφίσει μία γυναίκα η οποία έφευγε προς τη φύση, τα βουνά. Αυτό τι προσπαθούσε να εκπροσωπήσει ακριβώς? Εντάξει, κοίταξε, αυτό νομίζω δεν έχει μία απάντηση. Ο καθένας μπορεί να το ερμηνεύσει με διαφορετικό τρόπο. Εγώ θεώρησα ότι, ας πούμε, κάπως νιώθει μια απελευθέρωση, θέλει να νιώσει μια απελευθέρωση. Και είναι ένας τρόπος για να μπορέσει να ξεσπάσει κατά κάποιο τρόπο και να βγάλει τις ανησυχίες της εκεί, πάνω στο χαρτί. Οπότε ναι, ουσιαστικά αυτό νομίζω ότι συμβολίζει την απελευθέρωση κατά κάποιο τρόπο. Να σας πει και η ηθοποιός. Και εγώ γενικά πάντα, όταν ήμουν μικρή, με θυμάμαι να ζωγραφίζω κοπέλες με γυρισμένη την πλάτη και να κοιτάζουν, να φαντάζομαι τον εαυτό μου να κοιτάζει προς κάτι άλλο, προς κάτι διαφορετικό. Τα όνειρα, οι στόχοι, δεν ξέρω. Συμβολίζει σίγουρα την απελευθέρωση. Πώς να το πω, ναι. Συμβολίζει σίγουρα και το γεγονός ότι κάποιος μπορεί να την κυνηγάει, αλλά νομίζω είναι κάτι βαθύτερο, νομίζω είναι κάτι πέρα από αυτό. Είναι ότι θέλω να πάω κάπου αλλού, θέλω να είμαι κάπου αλλού, θέλω να δω κάτι άλλο, θέλω να περπατάω ελεύθερη. Εγώ προσωπικά πολλές φορές κοιτάζω πίσω μου τη νύχτα, όταν γυρνάω τα βράδια στο σπίτι και φοβάμαι. Και όχι μόνο εγώ, πολλοί άνθρωποι, δηλαδή όχι μόνο γυναίκες, πραγματικά. Νομίζω είναι και αυτή η ανάγκη να περπατήσεις ελεύθερη κάπου, να πας κάπου και να μην κοιτάξεις πίσω σου. Νομίζω ότι αυτό είναι κάτι σημαντικό. Αυτή η ζωγραφιά νομίζω ότι ίσως να θέλει να πει αυτό. Δεν θέλω να το κλειδώσω κι εγώ πραγματικά. Εσείς θα σκεφτείτε τα δικά σας, θα κάνετε τις δικές σας σκέψεις κτλ. Αλλά νομίζω ότι είναι και αυτό κάτι σημαντικό. Θα έπρεπε να εκδοθεί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα, για το χρόνο σας. Συγχαρητήρια για το έργο σας. Για μια φορά, άλλη ένα χειροκρότημα.